Όπως βλέπετε είμαι ένα game μακριά από το Mastery, το The Janitor. Και θα σας δείξω πως πήρα το Mastery. Λοιπόν, επειδή το ένα game το έχασα, θα πάμε σε αυτό το game που είναι το τελευταίο μου και εδώ παίρνω το title, οπότε ναι, παρακολουθήστε. Το μόνο που κάνω είναι κάμπαρα, έκανα και λίγα κλάτσεις στο τέλος, οπότε ναι. Κάπου εδώ παίρνω το πρώτο μου kill που απλά αυτός τα παράτησε. Και εδώ παίζει να είναι ένα από τα καλύτερα μου κλάσεις που έχω κάνει ποτέ στο Brawl Stars. Απλά κοιτάξτε. Εδώ είχα αγχωθεί full πολύ, αλλά ήθελα το τελευταίο μου game για το Mastery να ήταν win, αλλά δυστυχώς ήταν και αυτό ένα κλάτς, πέθανε η Lily. Αλλά μετά βγήκε από το πουθενά ο πιο unskilled brawler στον κόσμο που είναι ο Edgar με ένα hyper charge και εγώ έκανα βλακεία, χάραμισα το gadget μου και κάπως αυτός πήρε κι άλλο super και με ξανά έφαγε. Δεν ξέρω πως έγινε αυτό, πάντως τελειώσαμε το Mastery και όπως βλέπετε πήγαμε Gold 3. Εδώ βλέπετε που παίρνω και το title και αυτά. Να έχετε μια καλή μέρα. Γεια σας.